Η σύγχρονη τέχνη, και όταν λέμε σύγχρονη τέχνη εννοούμε την τέχνη των τελευταίων 20 περίπου ετών, μετά τον μοντερνισμό, επιχείρησε να κόψει τον ομφάλιο λόρο με την προηγούμενη τέχνη, όπως πολύ σωστά και προσφυώς είχε παρατηρήσει σε μια ταινία του στα τέλη της δεκαετίας του 60 ο Παζολίνη, γιατί από τότε εκείνος το είχε καταλάβει. Ο καλλιτέχνης δεν θέλει να έχει κανένα δεσμό με την τέχνη του παρελθόντος για να μην υπάρχουν κριτήρια να τον κρίνουν. Η σημερινή τέχνη λοιπόν, όχι όλοι βέβαια, αυτή που προβάλλεται και πωλείται πολύ ακριβά, εκμεταλλεύεται το γεγονός του κοινωνικού ρόλου που έχει στις μέρες μας, της κοινωνικής σημασίας που πήρε, της προβολής που έχει και λόγω των υψηλών τιμών και λόγω των μεγάλων συλλεκτών και λόγω της ενασχόλησης μαζί της των μέσων επικοινωνίας και κόβει τις ρίζες με το παρελθόν, θεωρώντας ότι πλέον ο δημιουργός δεν είναι το α και το ω, αλλά η σημασία μεταπηδά από τον δημιουργό στο ίδιο το έργο τέχνης, του οποίου η σημασία κρίνεται από την κοινωνική αποδοχή, από το εύρος του κοινωνικού του ρόλου. Κατά συνέπεια, όλοι όσοι ασχολούνται με το έργο και προβάλλουν τον ρόλο αυτό, πρωτίστως οι επιμελητές, δευτερευόντως οι θεωρητικοί και οι καθηγητές και οι δημοσιογράφοι, αποκτούν ίδια ή και μεγαλύτερη σημασία από αυτήν που κάποτε είχε μόνον ο δημιουργός, χωρίς τον οποίον έργο τέχνης δεν θα υπήρχε. Άλλωστε σήμερα υπάρχουν καλλιτέχνες που δεν αγγίζουν το έργο τέχνης, απλώς διευθύνουν ένα μεγάλο αριθμό τεχνητών και εργατών, οι οποίοι υλοποιούν ιδέες, που οι ιδέες τους είναι αυτό που θα πουληθεί και όχι το αντικείμενο. Άρα φτάσαμε σε μια εποχή που η ευρηματικότητα και η πρωτοτυπία είναι το ζητούμενο και η ιδέα, δηλαδή ένα σλόγγαν, δηλαδή ένα μήνυμα, δηλαδή ένα κόνσεπτ, αποκτά την πρώτη σημασία και όχι πλέον το περιεχόμενο που ήταν ένα περιεχόμενο μυστηριώδες και βαθύ του έργου τέχνης, συνδεδεμένο πάντα με την κοινωνία, αλλά πρωτίστως συνδεδεμένο με τον δημιουργό. Επομένως, ένα έργο τέχνης, το οποίο πωλείται πολύ ακριβά, το οποίο διαδίδεται πάρα πολύ σε μια κοινωνία, από μόνο του έχει μια αξία που είναι πλέον απαλλαγμένη από τα δεσμά μιας σύγκρισης με την παλαιά τέχνη, με τα μεγάλα έργα τέχνης, με την ποιότητα των δημιουργών. Αντίθετα, είναι ένα έργο το οποίο μπορεί να εξηγηθεί, η σημασία του οποίου μπορεί να οριστεί. Άρα, προβάλλεται πλέον ως πιο σημαντικό πράγμα το κόνσεπτ, που μην ξεχνάμε είναι μια έννοια της διαφήμισης, το προβαλλόμενο, ας το πούμε έτσι, μήνυμα, το οποίο αναγκαστικά θα είναι πολύ ρηχό αφού πρέπει σε ένα πολύ σύντομο έργο και περιορισμένο να εμπεριέχεται σε αυτό και όχι πλέον η βαθύτερη ιδέα, το περιεχόμενο και ο δημιουργός. Σε αυτό το πεδίο εγκλωβίστηκε η φωτογραφία και ενώ και μπορεί να πουληθεί και πρέπει να πουληθεί και πρέπει να προβληθεί, υιοθέτησε το παιχνίδι αυτό στο οποίο έχει και εξαιρετικό ρόλο στην εποχή μας και πλέον είναι το αγαπημένο παιδί της λεγόμενης σύγχρονης τέχνης και φυσικά της αγοράς της τέχνης.